ο κόσμος στα πόδια σας στα καταστήματα Sandies που σας περιμένουν με τις πιο μοντέρνες προτάσεις του χειμώνα. Η κολεξιόν περιλαμβάνει πλούσια ποικιλία σε μπότες και μποτίνια με ιδιαίτερα διακοσμητικά στοιχεία όπως γούνα, τρούξ και φερμουάρ. Η θηλυκότητα απογειώνεται με τις ψιλοτάκουνες λουστρίνη και καστόρ γόβες. Το πετρόλ, το γκρίζο, το ταμπά και τα διαχρονικά καφέ και μαύρο προμηνύουν ένα ζεστό χειμώνα, δίνοντας έμπνευση για mixed συνδυασμούς που θα ξετρελάνουν. Η μόδα και φέτος είναι με το μέρος σας. Επισκεφτείτε τα Sandies και ανακαλύψτε μια συναρπαστική χειμερινή συλλογή. Αθήνα, River West, τηλέφωνο επικοινωνίας 210 63 00 302. Θεσσαλονίκη, Mediterranean Cosmos, τηλέφωνο επικοινωνίας 2310 48 79 37. Θεσσαλονίκη, Αγία Σοφίας 27. Shopping Shop, Αθήνα, Hondo Center Γλυφάδα, Θεσσαλονίκη, Hondo Center, Απολώνια Πολιτεία. Give it all to hear the voice inside.